Σπιτοπολείο Δήμος, παρακαλώ. Ναι, γεια σας. Γεια σας. Στο Βλατζίδικο εκεί. Ναι, στο Βλατζίδικο. Και στο Βλατζίδικο. Ο Δήμος. Ναι, δεν ακούω καλά. Στο Βλατζίδικο εκεί. Κυρία μου, ναι, στο Βλατζίδικο λέω. Και στο Βλατζίδικο. Ο Δήμος. Α, μ' αρέσει αυτό. Πέστε μου. Θα ήθελα να κάνω μια παραγγελία. Ορίστε. Θα ήθελα τουβλάκια. Πώς? Τουβλάκια. Τι είναι αυτό? Τουβλάκια. Θα σας το κλείσω, κάνετε φάρσα, έτσι. Τουβλάκια. Λοιπόν, θα σας το κλείσω, δεν πάει. Λέτε ψέματα. Τουβλάκια. Τι είναι το τσουβλάκια? Τουβλάκια. 6 σουβλάκια. Ναι. Ναι, πέστε μου, πώς θα θέλετε? Με κρέας. Με τι κρέας? Όλα. Τι όλα? Όλα. Πώς? Όλα. Με γύρω? Όλα. Με όλα τα κρέατα μαζί? Ναι. Δεν γίνεται. Όλα τα άλλα από το καμίτσο. Δεν γίνεται αυτό που μου λέτε. Όλα. Κυρία μου, ακούστε με λιγάκι, ακούστε με. Γίνεται ένα κρέας της επιλογής σας και μετά όλα τα υπόλοιπα υλικά. Ωραία. Λοιπόν, Άλλα μαγκέρα. Άλλα μαγκέρα. Άλλα μαγκέρα. Και άλλα μαγκέρα. ένα μαγγέρο. Ναι, μάλιστα. Απ' όλα. Μαγκέρα. Ναι, απ' όλα μέσα. Ναι. Ωραία. Κάτι άλλο? Ένα τσούβλε. Ένα. Τσούβλε. Τσούβλι. Ναι. Τι είναι το τσούβλι? Τσούβλε. Τι είναι αυτό, κυρία μου? Δεν καταλαβαίνεις τσούβλε. Δεν καταλαβαίνω τι λέει. Ένα τσούβλε. Βούλα, έχεις να πάρεις την παραγγελία? Δεν μπορώ αυτή τη στιγμή. Δεν πιστεύω. Κυρία μου, κάτι φάρσα. Με τον καμίτσο θα έλεγα τσούβλε. Έτσι κάνετε φάρσα. Είναι κινητό αυτό που μιλάτε τη στιγμή. Έχω κρατήσει την αριθμό σας. Θα το κλείσω ρε μαλάκα, ένα τσούβλε θέλω. Τι είναι το σούβλι? Κοντοσούβλι? Ναι. Γιατί μου λέτε σούβλι τότε? Αφού τσούβλε είναι. Καλά, εντάξει, κατάλαβα. Κάτι άλλο θέλετε? Μπύρες. Τι? Μπύρες. Μπύρες. Ναι. Πόσες? Άντε. 6. Ναι. Τι μάρκα? Μάρκα. Τι μάρκα? Μάρκα. Τι μάρκα? Toyota. Δεν πιστεύω. Κυρία μου, είστε καλά σας? Σε Σουβλατζίδικο για το πατέρι σας αντιπροσωπή αυτοκινήτων. Δεν θέλω. Δεν θέλετε μπύρες? Πορτοκαλάδες. Πορτοκαλάδες, ωραία, πόσες? 6. 6. Ναι. Μαθρακικό ή χωρίς? Πορτοκάλι. Ναι, πορτοκάλι, μαθρακικό ή χωρίς? Πορτοκάλι. Μαθρακικό. Ναι. Ωραία. Τι άλλο έχετε? Έχουμε ωραιότατο εξοχικό. Πού? Πού έχουμε εξοχικό? Ναι. Εξοχικό είναι κρέας. Θέλω και ένα τέτοιο. Α, ωραία. Μάλιστα. Τι να πω? Αυτά. Τι? Αυτά. Αυτά? Ναι. Ωραία. Πού θα τα φέρνουμε? Πείτε μου. Πού είναι το σπίτι σας? Εδώ. Πού εδώ? Εδώ. Πού εδώ? Εδώ. Πού εδώ, κυρία μου? Εδώ που ήτανε. Ναι, πού ήταν το σπίτι σας? Εδώ. Σε ποια διεύθυνση? Άντα. Πώς? Άντα. Άντρατα. Ναι. Άντρου. Ναι. Άντρατα, μάλιστα. Μένουμε και δίπλα. Ναι. Σε ποια περιοχή, Νέα Φιλαδελφία? Ναι. Ωραία. Σε ποιο όνειρο μένετε? Εδώ. Σε ποιο όρθο? Παντού. Μόνο κατοικία είναι? Παντού μένω. Μόνο κατοικία είναι? Παντού μένω. Γιατί είναι αυτή? Μόνο κατοικία είναι? Ναι. Α, ωραία, εντάξει. Έγινε, ευχαριστώ πολύ. Το κουδούνι τι γράφει πάνω? Μαρίκα. Το μπρίτος είναι αυτό? Μαρίκα. Γράφει πάνω Μαρικά? Ναι. Ωραία, έτσι και είναι φάσο όμως θα σας πάω δικαστικός, αλήθειας λέω. Για μίσου τώρα. Δεν ξέρω παιδιά, δεν πάει καλά η γυναίκα. Καλό το βράδυ, Και ευχαριστούμε. πόση ώρα? Σε κάνα μισά ώρα και κάτι. Πακ. Καλά, ρε παιδιά. Άντε, γεια σας, γεια σας.